Σήμερα είχαμε μια πολύ όμορφη δραστηριότητα. Ο καιρός ήταν πολύ ευνοϊκός, τον είχαμε σύμμαχο με τα παιδιά και τους γονείς του τρίτου νηπιαγωγείου Μυτιλήνης. Η κεντρική ιδέα ήταν μια καστανοπεριπέτεια στο Καστανιώνα της Αγιάσου. Τα παιδιά πραγματικά το ευχαριστήθηκαν. Επιστρέψαμε εδώ στο Visit Αγιάσος και ολοκληρώσαμε επιτραπέζια παιχνίδια από τη φύση, φτιαγμένα από τη φύση. Στο δρόμο μας συναντήσαμε πάρα πολλά δέντρα με καστανιές, μαζέψανε κάστανα, μαζέψαν πάρα πολλούς θησαυρούς, όπως είπαν τα παιδιά της φύσης. Μετά κατεβήκαμε στον κήπο της Παναγίας που κάναμε μια πρώτη γνωριμία, ανέβηκαν στο δεντρόσπιτο, φωτογραφήθηκαν με τους γονείς τους, φάγανε ψητά κάστανα, που άλλωστε αυτό ήταν και το θέμα, η θεματική μας, και ευχαριστήθηκαν όλοι πάρα πολύ, και εμείς εδώ πέρα από το φορέα μας είμαστε σε θέση να δημιουργήσουμε και άλλα τέτοια project με ενδιαφερόμενους μικρά παιδιά και οικογένειες, που βλέπουμε ότι έχει μια κινητικότητα Αγιάσου στο τελευταίο καιρό, ειδικά τις Κυριακές, και όποιος θέλει να διοργανώσει κάτι ανάλογο μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί περάσαμε μια όμορφη μέρα με τα παιδάκια από το νηπιαγωγείο μας. Μπήκαμε μέσα στον Καστανιώνα, περπατήσαμε στα φύλλα που έχουν πέσει από τις καστανιές, αγγίξαμε τις καστανιές, είδαμε τους αχινούς από εκεί που βγαίνουν τα κάστανα, ανεβήκαμε στο δεντρόσπιτο, μια πολύ όμορφη διαδρομή. Μας βοήθησε και η μέρα και καταλήξαμε εδώ στο κτίριο του Visit Αγιάσος, όπου μας περίμενε ζεστό φλαμούρι με μέλι και τα παιδάκια μας κάναν διάφορες δραστηριότητες, παιχνίδια, και στο τέλος φυτέψαμε με καστανόχωμα κάποιους βολβούς. Το καστανόχωμα, να πούμε ότι το μαζέψαμε μέσα από τον Καστανιώνα και ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, το χαρήκαν ιδιαίτερα τα παιδιά και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την διαδρομή που είδαμε σήμερα στον Καστανιώνα και στο χωριό της Αγιάσου. Ήρθαμε μαζί με το παιδικό σταθμό και τους μαθητές και τα παιδάκια από όλο το σχολείο. Είδαμε ωραία διαδρομή, πήγαμε να δούμε και το σπιτάκι που είναι φτιαγμένο, περπατήσαμε, ακούσαμε τα φύλλα, πιάσαμε τα κάστανα και κάναμε τη διαδρομή μέσα για να περάσουμε να δούμε πόσο ωραία ήταν εδώ, και φτάσαμε εδώ για να παίξουν τα παιδιά σήμερα πίσω στο κτίριο που βλέπουμε.